καπεταναίοι της εποχής. Ο Γεροδήμος, ο γιγαντόσωμος από το Αγαθονήσι και ο καπτάν Δίπλας, ο Βασίλης, ο αδερφός της μάνας του. Μαζευτήκαν οι καπεταναίοι με 5-6 παλικάρια, ήρθε και η οικογένεια, είχε βάλει ο Γερομακρυγιάννης να σφάξουν και μερικά πρόβατα, να κάνουν ένα μικρό γλέντι και κατεβήκανε εδώ μέχρι την εκκλησία. Ανασήκωσε τα μανίκια του ο Δίπλας και ετοιμαζότανε να πάει το μωρό στην κολυμβήθρα. Εκείνη τη στιγμή φάνηκε μια περίπολος Τούρκικη πάνω στην πλαγιά του βουνού. Ήρθε ένα παλικάρι και τον ειδοποίησε. «Καπετάνιο μου, Τούρκοι πλακώσανε». Κατούσε το μωρό στην αγκαλιά, μπήκε στο ιερό και το ακούμπησε στην Αγία Τράπεζα. Το άφησε, βγήκε πάνω στη λαγκαδιά και κυνήγησε τους Τούρκους. Ο καπτάν Δίπλας γύρισε και βρήκε το μικρό Αντώνη να χαμογελά. Τον πήρε στα χέρια, πήρε και τον άλλον ονό, τον Γεροδήμο, και ήρθανε μπρος στην κολυμβήθρα. Αναδεύσαν τα νερά και τον βουτήξανε μέσα. Βαπτίζεται ο δούλος του Θεού στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Τον βουτήξαν 3 φορές, τον βγάλανε, ούτε κλάμα το μωρό, ούτε τίποτα. Το τυλίξανε σε μια κουβερτούλα και το βγάλανε έξω στο φως. Αδειάσαν το νερό, το αγιασμένο από το Άγιο Μύρο, μέσα στη μυστική κρύπτη της εκκλησίας που πέφτουν τα νερά της βάφτισης. Και βέβαια υπάρχει κι άλλος θρύλος. Δεν πήγανε, λέει, στην εκκλησία. Μόνο πήρανε μια καρδάρα από γάλα, την ξεπλύνανε καλά, ρίξαν λίγο χλιαρό νεράκι και τον μπουτήξαν μέσα τον Αντωνάκη, μαζί με ένα παπά που περνούσε τυχαία από τη στάνη. Αντώνη τον είπανε, και τούτος ο Αντώνης κατάκτησε τούτα τα βουνά. Σαν βγήκε νεοφώτιστος από την εκκλησία ο Αντωνάκης, στην αγκαλιά της μάνας του πετάρισαν τα ματάκια του στον ήλιο και αντίκρισε τούτο το τοπίο που έχω πίσω μου, το τοπίο του πεπρωμένου του. Εδώ, σε τούτη την κορφή από πίσω, ήταν η στάνη του πατέρα του και εδώ έκανε τα πρώτα βήματα της νιώτης του. Μα απ' την άλλη, πάνω στην καραφλή κορφή, ήτανε που διχάστηκε η ψυχή του. Το ήθελε και δεν το ήθελε. Εδώ έκανε τη μεγαλύτερη σύγκρουση της ζωής του. Εδώ χτυπήθηκε με το σταυρό αδερφό του, τον Βλάμητο, τον Μουσταφά Βελιγγέκα. Στο Κοκοτό, πάνω από τα άγραφα, όλα φαίνονται ιδηλιακά και ξεκούραστα. Άμδε. Είναι δύσκολη η ζωή των τζομπαναρέων πάνω στα βουνά. Με το που σκάει μύτη ο ήλιος στον ορίζοντα, ξεκινάνε με το άρμεγμα. Τις ίδιες δουλειές κάνουν οι τζομπάνιδες επάνω εδώ στα βουνά εδώ και χιλιάδες χρόνια. Τα ίδια μονοπάτια περνάνε και όλη την ημέρα με κάτι ασχολούνται. Μα να βράσουνε το γάλα, μα να το πήξουν να το κάνουνε τυράκι. Βέβαια, είναι και το βουνό που δίνει τη χάρη του. Εδώ, σε τούτο το περιβάλλον, μεγάλωσε και ο μικρός Αντώνης, μαζί με τα αδέρφια του, τον Λεπενιώτη, τον Χασιώτη, τον Μπουζούκι και τη μικρή Ρινούλα.
Σαλάγαγε πρόβατα κι αυτός, όπως όλα τα παιδιά της εποχής εκείνης. Ξάπλωνε στα χορτάρια, σφύριζε και τα μάντρωνε στο μαντρί το βράδυ. Ο πατέρας του ήταν ο πρώτος του δάσκαλος και κανένας καλόγερος που του μάθανε κανένα κολυμπόγραμμα. Έτσι κυλούσε η ζωή και το μικρό παιδάκι σιγά σιγά άρχισε να γίνεται άντρας. Ίδιες έχουν μείνει οι στάνες εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Λίγο βελτιωθήκαν ίσως, μπήκανε τσίγκια στη σκεπή να μην μπαίνει βροχή. Το νοικοκυριό δεν έχει τίποτε περισσευούμενο. Αν χρειαστεί να τα μαζέψεις να αλλάξεις τόπο. Οι λάμπες γίναν πετρελαίου, παλιά ήτανε λιχνάρια. Δίπλα στην πόρτα το σφακτό περιμένει να μαγειρευτεί, να γλεντήσει ο κόσμος και δίπλα λίγο τυράκι πίζει. Το τζάκι είναι απαραίτητο, ακόμα και το καλοκαίρι, γιατί το βουνό είναι κρύο, ιδιαίτερα τις νύχτες. Σε αυτόν τον τόπο, σε μια τέτοια σαρακατσανέικη στάνη, μια μέρα του 1772 γεννήθηκε ο Αντώνης. Ο Αντώνης μας, ο Αντωνάκης της μάνας του, ο Κατσαντώνης της Λευτεριάς, ο Καζαντώνης των Τούρκων. Γιατί οι φουκαράδες το τσου δεν το λέγανε, λέγανε ζου. Καζαντώνη τον ελέγανε. Τον ελέγανε και τρομάζανε. Ελευθερίας που σου δίνουν τα βουνά, εκείνη την εποχή ένα πέπλο σκλαβιάς απλωνότανε παντού. Η Τουρκιά. Θες οι κοτσαμπάσιδες που καταπιέζαν τους κολύγους και παίρναν τα γεννήματά τους. Θες τα τουρκικά περίπολα που ανοίγαν τις πόρτες των σπιτιών και μπουκάρανε μέσα χωρίς ιερό και όσιο. Θες τα σκέρια τα τουρκικά που κατεβαίνανε σαν ακρίδες και λιώνανε τον τόπο. Υπήρχε φόβος στις ψυχές των ανθρώπων. Το 1789 ήταν πια 17 χρονών ο Αντώνης. Παλικαράκι, όμορφος. Μια φύλαγε τα πρόβατα του πατέρα του, μια έκανε τον παρατηρητή στον ταϊφά του νονού του δίπλα. Ήτανε στη στάνη εκείνη την άνοιξη, καθόταν να ξεκουραστεί. Και φάνηκε ο άλλος νονός του, ο Γεροδήμος. Αγκάλιασε την οικογένεια ολόκληρη και τη φίλησε. Και εκεί που τον κοίταζε με θαυμασμό ο Αντώνης τον νονό του, βγάζει αυτός και του δίνει δώρο φυλακτό. Ένα σπαθί, ένα μικρό γιαταγάνι, ασημοκαπνισμένο με φιλτισένια λαβή. Το βλέπε ο Αντώνης και το θαύμαζε. Έπιασε τη λαβή και τράβηξε το θικάρι. «Πάρ' το αναδεξιμιέ μου», είπε ο Γεροδήμος. Το πήρε και το ακούμπησε κατάσαρκα. Μαζί του κοιμήθηκε όλη τη νύχτα, σαν να ήταν το παιδί του, σαν να ήταν το τρίτο χέρι του. Εκείνο το καλοκαίρι που ακολούθησε, ο πατέρας του τον πήρε κάτω, στου Βάλτου τα χωριά, και εκεί έμελε να ξεκινήσει το πεπρωμένο το κλέφτικο. Μεγάλωνε τα παιδιά του ο Γερομακρυγιάννης όπως όλοι οι τσελιγκάδες. Μια στο βουνό, μια στην πεδιάδα.